Αντίδοτο με τον Γιώργο Αυγερόπουλο στον Αθήνα 984. Γεια σας φίλες και φίλοι, είμαι ο Γιώργος Αυγερόπουλος και ακούτε το Αντίδοτο. Ο τίτλος του σημερινού μας επεισοδίου θα μπορούσε να είναι «Το παράδοξο του χρηματιστηρίου ενέργειας» ή αλλιώς «Για ποιο λόγο πληρώνουμε το ρεύμα πανάκριβα». Αυτό το καλοκαίρι υπήρξαν μεσημέρια που η χονδρική τιμή του ρεύματος όχι απλώς μηδενίστηκε, αλλά έγινε και αρνητική. Για 6 συνεχόμενες μέρες η παραγωγή ενέργειας από ήλιο και αέρα ήταν τόσο άφθονη που υπερκάλυψε τη ζήτηση. Το κόστος του ρεύματος δηλαδή για τους παραγωγούς ήταν κυριολεκτικά 0 ευρώ. Η λογική λέει ότι εκείνες τις μέρες το ρεύμα θα έπρεπε να είναι δωρεάν για όλους, τουλάχιστον για τις πρωινές και μεσημβρινές ώρες που υπήρχε υπερπαραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας λόγω του ήλιου και του ανέμου. Σωστά? Αυτή η μείωση όμως δεν έφτασε ποτέ στους καταναλωτές και ούτε πρόκειται. Για παράδειγμα, την Κυριακή 10 Αυγούστου σημειώνονταν αρνητικές τιμές για 8 ώρες. Πόσο πληρώσανε τα νοικοκυριά, οι επιχειρήσεις και το δημόσιο στους παραγωγούς? 20% παραπάνω από τη Γερμανία, που δεν έχει αυτόν τον ήλιο και κυρίως δεν έχει αυτό το μισθό. Έχει υπερδιπλάσιο μέσο μισθό. Πληρώσαμε και πληρώνουμε μία από τις ακριβότερες τιμές της Ευρώπης. Όμως δεν ήταν πάντα έτσι. Κάτι υπάρχει εδώ που κάποτε δεν υπήρχε. Και αυτό είναι το χρηματιστήριο ενέργειας. Τι είναι το χρηματιστήριο ενέργειας? Για να το εξηγήσουμε με απλά λόγια, είναι ένα παζάρι όπου διαφορετικοί παραγωγοί προσφέρουν το ρεύμα τους σε συγκεκριμένες τιμές. Αλλά ακόμα και αν το 80% του ρεύματος παράγεται με μηδενικό ή χαμηλό κόστος, η τελική τιμή καθορίζεται από την πιο υψηλή προσφορά, από το πιο ακριβό καύσιμο, που αυτή τη στιγμή είναι το φυσικό αέριο. Είναι δηλαδή σαν να μπαίνεις σε μια λαϊκή και ενώ όλες οι ντομάτες είναι φθηνές, αν χρειαστείς έστω και μία ντομάτα από τον πιο ακριβό πάγκο, θα πρέπει να πληρώσεις για όλες την πιο ακριβή τιμή. Το χρηματιστήριο ενέργειας και ο τρόπος λειτουργίας αυτής της αγοράς είναι ένα πολύ σύνθετο θέμα και θα προσπαθήσουμε να το αναλύσουμε, να το εξηγήσουμε και να το εκλαϊκεύσουμε με τη βοήθεια του κυρίου Κοσμά Μαρινάκη, καθηγητή οικονομικών και δημιουργού του Greekonomics. Κύριε Μαρινάκη, θα θέλαμε να μας εξηγήσετε καταρχήν ποιοι ήταν οι λόγοι που οδήγησαν την Ευρωπαϊκή Ένωση να ιδρύσει το χρηματιστήριο ενέργειας, δηλαδή τι προσπαθούσε να πετύχει με αυτό. Γεια σας κύριε Αυγερόπουλε, ευχαριστώ πάρα πολύ που με κάλεσατε στην εκπομπή σας. Το χρηματιστήριο ενέργειας είναι ένας θεσμός ο οποίος δημιουργήθηκε και μπήκε σε λειτουργία για να μπορέσει να πετύχει τους στόχους που έβαζε το λεγόμενο target model, το μοντέλο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το οποίο ίσχυσε σε όλη την Ένωση. Ο στόχος αυτού του μοντέλου ήταν διπλός. Ήταν πρώτα απ' όλα να βοηθήσει ώστε να γίνει η πράσινη μετάβαση, να περάσουμε δηλαδή από μορφές ενέργειας ορυκτών καυσίμων σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, και ο δεύτερος σκοπός του, ο οποίος ακούγεται και λίγο ειρωνικό σήμερα, είναι να γίνει η ενέργεια λίγο πιο προσιτή. Είμαστε εδώ και πριν από το χρηματιστήριο ενέργειας. Δεν πληρώνουμε ποτέ τόσο ακριβά το ηλεκτρικό ρεύμα. Αυτό συνέβη με το χρηματιστήριο ενέργειας. Οι τιμές εκτινάχθηκαν όχι μόνο στην Ελλάδα, διεθνώς.
Αυτό θέλω να πω, δηλαδή μήπως η λογική της αγοράς τελικά δεν δούλεψε στο συγκεκριμένο σημείο, γιατί ακόμα και αν το 80% του ρεύματος παράγεται, ας πούμε, για παράδειγμα με μηδενικό ή χαμηλό κόστος, η τελική τιμή καθορίζεται από το πιο ακριβό καύσιμο που χρησιμοποιείται, έτσι δεν είναι? Πρώτα απ' όλα, το χρηματιστήριο ενέργειας δεν είναι όπως τα άλλα χρηματιστήρια, γιατί η αγορά ρεύματος έχει δύο πολύ σημαντικές τεχνικές ιδιομορφίες που δεν τις βρίσκουμε στις άλλες αγορές. Η πρώτη ιδιομορφία είναι ότι αν υπάρξει πλεόνασμα ρεύματος σε αυτή την αγορά, δηλαδή ας πούμε αν κάποιος θέλει να αγοράσει τομάτες και τις βρει πάρα πολύ φθηνές, μπορεί να αγοράσει λίγες παραπάνω και να τις κρατήσει και σε περίπτωση που ακριβίνει η τιμή τους αύριο ή μεθαύριο ή οτιδήποτε. Στο ρεύμα αυτό δεν μπορεί να γίνει. Αν υπάρξει πλεόνασμα ρεύματος, με τη σημερινή τεχνολογία που διαθέτουμε, δεν μπορεί να αποθηκευθεί για μετέπειτα χρήση. Οπότε πρέπει να κοιτάμε να καλύπτουμε τις ανάγκες που ακριβώς υπάρχουν στο σύστημα, όχι παραπάνω από αυτές. Δηλαδή δεν μπορούμε να έχουμε πλεονασματική αγορά. Αλλά από την άλλη μεριά, ακόμη και ένα μικρό στιγμιαίο έλλειμμα αν υπάρξει, αυτό δεν είναι ότι αν υπάρξει δηλαδή ένα 2% έλλειμμα στο σύστημα, δεν είναι ότι το 98% θα δουλέψει και το 2% θα δουλέψει. Αυτό μπορεί να έχει τεχνικές συνέπειες σε όλο το σύστημα. Οπότε είναι μια αγορά στην οποία η προσφορά και η ζήτηση ρεύματος πρέπει να εξισορροπείται κάθε στιγμή. Το χρηματιστήριο ενέργειας λοιπόν, για να επιτύχει αυτή την πολύ πολύ λεπτή ισορροπία, θα πρέπει να δίνει επαρκές οικονομικό κίνητρο στους παραγωγούς ρεύματος, ώστε να προσφέρουν στο δίκτυο το ρεύμα που χρειάζεται ανά πάσα στιγμή. Όμως υπάρχουν τρόποι παραγωγής, όπως είπατε και εσείς, που έχουν σχεδόν μηδενικό οριακό κόστος, δηλαδή η κάθε έξτρα μονάδα που παράγεται στην ουσία είναι μηδενικό το κόστος της. Δηλαδή αν έχεις ένα φράγμα υδροηλεκτρικό, τότε όσο περνάει νερό παράγεται ρεύμα, ή αν έχει ήλιο τότε τα φωτοβολταϊκά θα παράγουν ρεύμα, ή αν φυσάει παραπάνω ο άνεμος, το να παράγεις μια κιλοβατόρα παραπάνω δεν σου κοστίζει κάτι παραπάνω, είναι μηδενικό δηλαδή το οριακό κόστος. Υπάρχουν όμως άλλοι τρόποι που έχουν πολύ ψηλό οριακό κόστος, όπως για παράδειγμα οι μονάδες που παράγουν ρεύμα με ορυκτά καύσιμα. Mm-hmm. Οπότε το ζήτημα που γεννάται εδώ είναι ότι δεν μπορούμε να ορίσουμε στη χοντρική για το ίδιο αγαθό το ρεύμα, γιατί το ρεύμα που παράγεται, μια κιλοβατόρα που παράγεται από ένα φωτοβολταϊκό και μια κιλοβατόρα που παράγεται από καύση φυσικού αερίου, παράγει το ίδιο ρεύμα, είναι το ίδιο ρεύμα. Οπότε το ίδιο αγαθό την ίδια στιγμή στη χονδρική δεν μπορούμε να ορίσουμε δύο διαφορετικές τιμές, θα πρέπει να υπάρχει μία τιμή. Αν τώρα ορίσουμε τη χαμηλή τιμή, το χαμηλό οριακό κόστος, οι ακριβοί παραγωγοί δεν θα μπουν στο παιχνίδι, δεν θα πουλήσουν, οπότε αναγκαζόμαστε εκ των πραγμάτων να ορίσουμε την υψηλή τιμή για όλους. Μπορούμε με αυτόν τον τρόπο να πούμε ότι το target model της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι εντελώς λάθος, είναι δηλαδή ένας ανόητος τρόπος για να τιμολογούμε το ρεύμα? Όχι απαραίτητος, γιατί αν δεν υπάρχουν εξάρσεις στις διεθνείς τιμές των καυσίμων, που ήταν κάτι το οποίο, δηλαδή τώρα αυτό τον καιρό ανησυχούμε, τα τελευταία 3-4 χρόνια ανησυχούμε για τις υψηλές τιμές του φυσικού αερίου. Οπότε αν δεν υπάρχουν εξάρσεις στις αγορές, στις διεθνείς τιμές των καυσίμων, και δεύτερον, αν οι αγορές λειτουργούν ανταγωνιστικά, τότε το target model αυτό που κάνει είναι ότι δίνει κίνητρο στους ηλεκτροπαραγωγούς να υιοθετούν όλο και φθηνότερους τρόπους για να παράγουν ρεύμα, να στραφούν δηλαδή προς χαμηλού κόστους μεθόδους, ώστε να βγάζουν μεγαλύτερα κέρδη. Δηλαδή, αν παράγεις με έναν ακριβό τρόπο, έχεις το κίνητρο να επενδύσεις σε μονάδες οι οποίες παράγουν με φθηνότερο κόστος, οπότε αν η τιμή είναι λίγο παραπάνω, να βγάζεις μεγαλύτερα κέρδη. Γιατί αυτό δεν δουλεύει? Πρώτα απ' όλα γιατί έχουμε την αναταραχή στις διεθνείς αγορές καυσίμων. Στην Ελλάδα έχουμε να κάνουμε με μια μικρή αγορά, η οποία εκ των πραγμάτων οδηγείται σε ολιγοπωλιακή μορφή. Η ολιγοπωλιακή μορφή είναι μια μορφή η οποία δημιουργεί λίγο υψηλότερες τιμές, όμως δεν είναι αυτό. Το χειρότερο είναι ότι η αρχή ανταγωνισμού στη χώρα μας είναι ουσιαστικά ανύπαρκτη και ανενεργή. Οπότε πάνω στο ολιγοπόλιο σχηματίζεται και συμπαιγνία. Πληρώνουμε πολύ πιο ακριβά το ρεύμα από το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί απλούστατα μια κλίκα παραγωγών έχει στήσει το παιχνίδι και στην ουσία κλέβει τους καταναλωτές. Γιατί ένα καρτέλ που σχηματίζεται πάνω σε ένα ολιγοπόλιο είναι μια συμπεριφορά εγκληματική. Έτσι, δηλαδή το ορίζει και ο νόμος αυτό, δεν είναι απλώς ένας χαρακτηρισμός. Γιατί ξέρετε, όλα αυτά που είπατε, η κυβέρνηση τα αρνείται. Λέει, ας πούμε, δεν υπάρχει, μια χαρά είναι όλα. Και δυστυχώς το πρόβλημα έρχεται από τις γεωπολιτικές κρίσεις, από το εξωτερικό, από την τιμή του φυσικού αερίου και πάει λέγοντας. Θα συμφωνούσατε?
Νομίζω ότι αν δούμε το χάρτη με τις τιμές ενέργειας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν ξέρω γιατί επηρεαζόμαστε τόσο πολύ εμείς από τις γεωπολιτικές συνθήκες και από τις τιμές του φυσικού αερίου και οι άλλες χώρες δεν επηρεάζονται τόσο πολύ. Δηλαδή σήμερα η Ελλάδα πουλάει 99 ευρώ την κιλοβατόρα, υπάρχουν χώρες που την πουλάνε 23, 35, 44, 33. Η Ελλάδα είναι δηλαδή σχεδόν στις ακριβότερες χώρες. Δηλαδή μόνο εμείς επηρεαζόμαστε από αυτό. Νομίζω ότι έχει σαφή ευθύνη η κυβέρνηση και αυτή η κυβέρνηση και όσες κυβερνήσεις έχουν πάρει, οι οποίες έχουν αφήσει τον ανταγωνισμό στην Ελλάδα να είναι στο έλεος των ανθρώπων που θέλουν να τον εκμεταλλευτούν. Εδώ ίσως να έχουμε και ευθύνες οι οποίες να είναι στο κοινό ποινικό δίκαιο, γιατί είναι μεν πρόβλημα το να καταστρατηγείται ο ανταγωνισμός, αλλά υπάρχει ακόμα μεγαλύτερο θέμα όταν μπαίνουν και συμπεριφορές απάτης. Δηλαδή, αυτό που γίνεται πολλές φορές είναι το εξής, ότι ο τρόπος που χειραγωγείται η αγορά δεν είναι στην ουσία με το να υπάρχει απλώς μια συμφωνία κυρίων που να λέει όλοι να ορίσουμε υψηλότερες τιμές. Κάποιοι παραγωγοί σκοπίμως απενεργοποιούν προσωρινά μονάδες φθηνής παραγωγής, έτσι ώστε να αναγκαστεί το σύστημα να αγοράσει από ακριβούς παραγωγούς και επειδή έχουμε την οριακή τιμή συστήματος, αυξάνονται οι τιμές. Δηλαδή, αν εγώ είμαι φθηνός παραγωγός ρεύματος και μπορώ να καλύψω τη ζήτηση, τι με συμφέρει να κάνω? Να κόψω την προσφορά μου, έτσι ώστε να αναγκαστεί να πάρει και από κάποιον άλλον πιο ακριβό από μένα παραγωγό, γιατί η τιμή θα οριστεί από αυτόν τον τελευταίο παραγωγό. Νομίζω ότι το πρόβλημα της αγοράς ρεύματος δεν είναι στην ουσία τόσο πολύ διαφορετικό από το πρόβλημα που έχουμε στις τηλεπικοινωνίες, από το πρόβλημα που έχουμε στις υψηλές τιμές των τροφίμων, στα σούπερ μάρκετ. Είναι ότι στην Ελλάδα δυστυχώς έχουμε ένα έλλειμμα θεσμών με τους οποίους να μπορούμε να ελέγχουμε ότι οι νόμοι πραγματικά τηρούνται. Δεν είναι δηλαδή κάτι το οποίο μπορούμε να το αφήσουμε στον αυτόματο πιλότο. Τα καρτέλ δεν είναι ένα πρόβλημα εγγενές της οικονομίας. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο αν μια οικονομία το θέλει, το λύνει. Υπάρχουν πολύ πιο σύνθετα προβλήματα ανταγωνισμού με τα οποία ασχολούνται οι ευρωπαϊκές και οι αμερικανικές αρχές ανταγωνισμού αυτή τη στιγμή, που είναι πολύ δύσκολο να λυθούν. Αλλά τα καρτέλ, η συμπαιγνία, είναι ένα πρόβλημα που έχει λυθεί εδώ και δεκαετίες. Είναι ένας τρόπος χρηματοδότησης κάποιων συμφερόντων, τα οποία δεν ξέρω η πολιτεία τι εισπράττει με το να αφήνει τις αγορές να τις εκμεταλλεύονται κάποιοι ολιγοπωλιακά, δηλαδή με καρτελοποίηση. Η Ελλάδα κάνει πολύ λιγότερα πράγματα από ό,τι κάνανε άλλες χώρες της Ευρώπης. Και θα ήθελα τη γνώμη σας γι' αυτό, όπως για παράδειγμα η Ιβηρική εξαίρεση της Ισπανίας και της Πορτογαλίας. Πώς η Ισπανία και η Πορτογαλία κατάφεραν να εξαιρεθούν, να το πω έτσι, και να εφαρμόσουν ένα διαφορετικό μοντέλο και όχι η Ελλάδα? Στην ουσία το γεγονός ότι δεν έχουμε κάνει απολύτως τίποτα σαν χώρα να λύσουμε ένα πρόβλημα που οι άλλες χώρες το έχουν λύσει εδώ και δεκαετίες είναι εξ ορισμού κάτι εντελώς ύποπτο. Δεν είναι δύσκολο αν κάποιος αναπτύξει την υπόθεσή του αναλυτικά και αποδείξει στην Ευρωπαϊκή Ένωση ότι οποιοδήποτε μοντέλο ή οποιοδήποτε νόμος δεν βολεύει αυτό το κράτος γιατί υπάρχουν κάποιες ιδιόμορφες συνθήκες, να μπορέσει να εξαιρεθεί. Πολλές χώρες το έχουν κάνει αυτό και έχουν εξαιρεθεί. Εμείς δεν μπαίνουμε στον κόπο να πάμε κάπου με επιχειρήματα και με δεδομένα και με μελέτες και να πούμε κοιτάξτε να δείτε αυτό το μοντέλο δεν εξυπηρετεί τη χώρα μας για πολλούς τεχνικούς λόγους. Θα μπορούσαμε και εμείς να εξαιρεθούμε. Απλώς δεν έχει ασχοληθεί κανένας να εξαιρεθεί, γιατί αν εξαιρεθεί θα βάλει σε κίνδυνο τα κέρδη του καρτέλ, τα οποία είναι από τα μεγαλύτερα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Για τα κέρδη του καρτέλ η κυβέρνηση υποσχέθηκε ότι θα τα φορολογήσει στο 90%. Ωραία, ναι. Γελάω γιατί αυτό είναι ένα εντελώς αφελές επιχείρημα. Δηλαδή αυτή τη στιγμή αυτά τα κέρδη με το που θα πραγματοποιηθούν, οι εταιρείες αυτές δεν είναι χάζες. Οι λογιστές των εταιρείων παραπονιούνται ότι οι εταιρείες αυτές ίσα-ίσα που τα βγάζουν και πέρα. Δηλαδή το να μπορέσεις αυτά τα κέρδη στο τέλος να τα φορολογήσεις είναι πολύ δύσκολο. Και αν κρίνουμε και από το τι έγινε με τα υπερκέρδη των τραπεζών, που οι τράπεζες αντιμετωπίζουν και διαφορετικό φορολογικό καθεστώς κιόλας από τις υπόλοιπες επιχειρήσεις, τα υπερκέρδη των τραπεζών δεν φορολογήθηκαν. Η Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας μαζί με την Επιτροπή Ανταγωνισμού θα πρέπει στην πραγματικότητα να είναι ο φόβος και ο τρόμος σε αυτή την αγορά. Δηλαδή, όπως σε άλλες αγορές βλέπουμε, ας πούμε, εγώ με την αγορά επενδύσεων που ασχολούμαι πάρα πολύ στενά, η Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς είναι ο φόβος και ο τρόμος στην αγορά τη δική μας. Μετά, από εκεί και πέρα,
κάτι που πρέπει να γίνει και έχουμε μείνει πίσω σαν χώρα είναι να περάσει περισσότερος όγκος ρεύματος στην προθεσμιακή αγορά, δηλαδή να φύγει από το χρηματιστήριο και να μπει σε προθεσμιακά συμβόλαια. Τα προθεσμιακά συμβόλαια επιτρέπουν καλύτερο έλεγχο, γιατί είναι πολύ μεγαλύτερες ποσότητες για πολύ ρεύματος, για πολύ μεγαλύτερο διάστημα. Δρούν πολύ καλύτερα σαν προϊόντα, σαν συμβόλαια αυτά, από πλευράς ότι περιορίζουν το ρίσκο και για τους καταναλωτές και για τους παρόχους και για τους παραγωγούς. Δηλαδή να γίνονται συμβόλαια τα οποία είναι για τους επόμενους 2, 3 μήνες, 6 μήνες ή και παραπάνω. Μετά, το επόμενο στάδιο είναι, αν δούμε ότι αυτά δεν λειτουργούν ή ότι το καρτέλ είναι πάρα πολύ δυνατό, οπότε δεν μπορούμε να το καταπατήσουμε, να περάσει το μοντέλο από την οριακή τιμή συστήματος, με μια εξαίρεση που θα γίνει στην Ελλάδα, σε μέση τιμή συστήματος, η οποία να λειτουργεί με αποζημιώσεις. Δηλαδή, αντί να ορίζουμε την τιμή στο οριακό κόστος συστήματος, δηλαδή την ακριβότερη, να την ορίζουμε στο μέσο όρο και αυτοί που επωφελούνται από αυτή την τιμή να αποζημιώνουν αυτούς που ζημιώνονται. Υπάρχει το μοντέλο αυτό ακόμα και σε ιδιωτικές εταιρείες. Ένα από αυτά είναι οι πωλήσεις εισιτηρίων στα αεροπλάνα, όπου όταν υπάρχουν connection flights, τότε βλέπουμε ότι η μία εταιρεία μπορεί να αποζημιώσει την άλλη για να μπορέσει να της κρατήσει εισιτήρια που θα πάνε κόσμο για να μπορέσει να πετάξει με τη δεύτερη εταιρεία. Οπότε υπάρχει το μοντέλο αυτό, ξέρουμε πώς λειτουργεί. Πιστεύετε ότι το target model της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα πρέπει να αναδιαμορφωθεί? Το πρόβλημα του target model είναι ότι δεν κάνει για αγορές οι οποίες δεν έχουν τους θεσμούς να το υποστηρίξουν. Οπότε δύο δρόμοι υπάρχουν. Ή θα φτιαχτούν θα διαμορφωθούν αυτοί οι θεσμοί στην Ελλάδα έτσι ώστε να μπορέσει να λειτουργήσει το μοντέλο, ή θα πρέπει να πάμε σε έναν άλλο τρόπο προσδιορισμού της τιμής, ο οποίος να μην πάσχει από αυτές τις παθογένειες των θεσμών. Νομίζω ότι στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή το καλύτερο θα ήταν να μπορέσει η Ελλάδα να εξαιρεθεί από αυτό το μοντέλο και να πάει σε μια εντελώς διαφορετικό τρόπο προσδιορισμού της τιμής της ενέργειας, γιατί το βλέπω πάρα πολύ δύσκολο αυτή τη στιγμή, έτσι όπως είναι τα πράγματα, να μπορέσει να εξηγιανθεί το μοντέλο αυτό. Θα μας επιτραπεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση να προχωρήσουμε σε κάτι τέτοιο, πιστεύετε? Κοιτάξτε, είναι λίγο δύσκολο να πας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και να πεις κοιτάξτε να δείτε, εμένα οι αγορές μου πάσχουν από καρτέλ και δεν θέλω να κάνω κάτι για να τα πατάξω, να τα ενοχλήσω. Θέλω απλώς να με αφήσετε να βγω εκτός του μοντέλου. Είναι λίγο δύσκολο να εξαιρεθείς για τέτοιο λόγο. Αν όμως μπορέσει η Ελλάδα να βρει μια τεχνική και καλύτερη δικαιολογία γι' αυτό, νομίζω ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση, τουλάχιστον από την εμπειρία που έχουμε μέχρι στιγμής, δεν επιμένει απλώς να εφαρμόζονται τα μοντέλα ακόμα και όταν έχουν στήρα αποτελέσματα. Μια και έχετε, και η τελευταία μου ερώτηση είναι αυτή και κλείνουμε, μια και έχετε την εμπειρία του εξωτερικού. Το ρεύμα είναι ακριβότερο στην Ελλάδα ή στη Σιγκαπούρη? Στην Ελλάδα, σαφέστατα. Και αν το θεωρήσουμε και σε πραγματικές τιμές, δηλαδή μπορέσουμε να βάλουμε και το εισόδημα, δεν έχω ακούσει ποτέ κάποια οικογένεια, δηλαδή ένας λογαριασμός ρεύματος ο οποίος έρχεται 75 ευρώ το μήνα ή 80-90 ευρώ το μήνα, τη στιγμή που έχεις 2-3 air condition αναμένα μονίμως, για τα εισοδήματα που υπάρχουν εκεί πέρα θεωρούνται ότι, όπως θεωρούμε εμείς με λίγα λόγια, το λογαριασμό του νερού στις πόλεις. Δηλαδή δεν άκουσα κανένα να διαμαρτύρεται γιατί το νερό πήγε από 6 ευρώ στα 9 ευρώ ή οτιδήποτε άλλο. Δηλαδή δεν είναι, νομίζω ότι σε εμάς έχει γίνει αυτό θέμα επειδή έχουμε πέσει θύματα εκμετάλλευσης των καρτέλ και δεν μπορούμε να κάνουμε... Είναι ένα βασικό αγαθό το οποίο στην ουσία αναγκαζόμαστε να το χρησιμοποιούμε. Είναι πολύ ανελαστική η ζήτηση του ρεύματος. Δεν θα πεις ότι εγώ δεν θα ανάψω το θερμοσύμφωνα γιατί σήμερα η τιμή του ρεύματος είναι ακριβή και κάτσε να τα ανάψω αύριο γιατί έχει πέσει και από 99 αύριο θα είναι 67 ή οτιδήποτε άλλο. Κύριε Μαρινάκη, σας ευχαριστώ πολύ για αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα συνομιλία. Και εγώ σας ευχαριστώ. Αυτή η κατάσταση, εκτός από τα νοικοκυριά, επιβαρύνει φυσικά και την παραγωγή της Ελλάδας σε όλα τα επίπεδα. Πάμε σε ένα διάλειμμα για τίτλους ειδήσεων και επανερχόμαστε να δούμε την ενεργειακή ακρίβεια ως παράγοντα αποβιομηχάνησης της χώρας. And then in 30 seconds time she said, I wanna live like common people, I wanna
to whatever common people do. Wanna sleep with common people. I wanna sleep with common people like you. Oh, what else could I do? I said, I'll see what I can do. I took her to a supermarket. I don't know why, but I had to start somewhere. So it started there. I said, pretend you got no money. And she just laughed and said, oh, you're so funny. I said, yeah. I can't see anyone else smiling here. Are you sure? You wanna live like common people. You wanna see whatever common people see. Wanna sleep with common people. You wanna sleep with common people like me. But she didn't understand. And she just smiled and held my hand. I went to flat to barber shop. I cut your hair and get a job. I smoke some facts and play some pool. Pretend you never went to school. Still you'll never get it right. It's when you're laid in bed at night, watching roaches climb the wall. If you called your dad, he could stop it. Oh yeah. You'll never live like common people. You'll never do whatever common people do. Never fail like common people. You'll never watch your lives slide out of view. And then dance and drink, because there's nothing else to do. Sing along with the common people. Sing along and it might just get you through. Laugh along with the common people. Laugh along even though they're laughing at you. And the stupid things that you do, because you think that oh, it's cool. I live with common people like you. I live with common people like you. I live with common people like you. Wanna live with common people like you. Wanna live with common people like you. Wanna live with common people like you. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Oh yeah. Αντίδοτο με τον Γιώργο Αυγερόπουλο στον Αθήνα 984. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Επιστρέψαμε. Ακούτε το Αντίδοτο. Είμαι ο Γιώργος Αυγερόπουλος και για όσους συντονιστήκατε τώρα, το σημερινό μας θέμα είναι η ακρίβεια του ηλεκτρικού ρεύματος και το χρηματιστήριο ενέργειας. Στο πρώτο μέρος μιλήσαμε με τον καθηγητή οικονομικών Κοσμά Μαρινάκη, ο οποίος μας εξήγησε πώς δουλεύει το χρηματιστήριο ενέργειας και ανέλυσε τις προβληματικές του στο ελληνικό πλαίσιο. Συγκεκριμένα μίλησε για το σχηματισμό καρτέλ που διαπράττει παράνομες ενέργειες και έτσι αυξάνει τα κέρδη του σε βάρος των απλών καταναλωτών που πληρώνουν πανάκριβα το ρεύμα. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να δώσω το λόγο στον πλέον αρμόδιο κυβερνητικό αξιωματούχο για αυτό το θέμα, τον Υφυπουργό Περιβάλλοντος και Ενέργειας, Νίκο Τσάφο, τον οποίο και ευχαριστώ που είναι μαζί μας στη σημερινή εκπομπή. Κύριε Υφυπουργέ, θα ήθελα να σας ρωτήσω πρωτίστως γιατί οι κάτοικοι μιας χώρας όπως η Ελλάδα, που έχει ήλιο, αέρα, παράγει ρεύμα πολλές φορές με μηδενικό κόστος, πληρώνει ένα από τα ακριβότερα τιμολόγια ηλεκτρικού ρεύματος στην Ευρώπη.
Καταρχήν να ξεκινήσω από το τέλος, ότι τα στοιχεία δεν δείχνουν ότι πληρώνουμε ένα από τα ακριβότερα τιμολόγια ρεύματος στην Ευρώπη. Αν δείτε, έχουμε δύο βασικές πηγές στις οποίες μπορούμε να δούμε τα τιμολόγια. Η μία είναι η Eurostat και άλλη ένας οργανισμός που βγάζει κάτι που λέγεται το Household Energy Price Index. Και οι δύο βάσεις δεδομένων δείχνουν ότι η Ελλάδα είναι στο ευρωπαϊκό μεσόωρο. Η Eurostat δείχνει ότι έχουμε διαχρονικά χαμηλότερες τιμές λιανικής από τον ευρωπαϊκό μεσόωρο. Υπάρχουν στιγμές όπου η τιμή του ρεύματος πηγαίνει προς το 0, ακουμπάει το 0 και μάλιστα κάποιες ώρες είναι και αρνητική. Δηλαδή πληρώνεις αντί να πληρώνεσαι για να παράγεις ρεύμα. Αυτό συμβαίνει σε όποια αγορά έχει πάρα πολλά φωτοβολταϊκά, τα οποία φωτοβολταϊκά παράγουν όλα την ίδια ώρα και επειδή όλα παράγουν την ίδια ώρα και υπάρχει αδυναμία να απορροφηθεί όλη αυτή η ενέργεια, η τιμή συγκλίνει προς το 0. Αυτή η τιμή όμως είναι μια τιμή μιας ώρας, 2 ωρών, 5 ωρών, κάποιες μέρες, κάποιες εποχές. Άμα δούμε την τιμή τη συνολική, δηλαδή στο 24ωρο και επί 30 ή 31 μέρες για το μήνα, αυτή προφανώς η τιμή δεν είναι 0 και αυτή είναι η μέση τιμή του μήνα που ορίζει μετά είναι η αρχή κίνησης για τη τιμή της λιανικής που πληρώνει ο καταναλωτής. Δεν σας φαίνεται πάντως παράξενο το γεγονός ότι ναι μεν, όπως είπατε και εσείς, υπάρχουν μέρες, ώρες όπου η τιμή είναι 0 αλλά κανένας μας δεν βλέπει μείωση στα τιμολόγια του ρεύματος? Αυτό που οδήγησε τις ψηλές τιμές και ακόμα βλέπουμε την επίδραση αυτής της ακρίβειας είναι το φυσικό αέριο. Το φυσικό αέριο ειδικά το 2022-2023 αυξήθηκε πάρα πολύ. Παραμένει αρκετά πιο ακριβό από ό,τι ήταν την εποχή του 2019 και το φυσικό αέριο ακρίβεινε διότι η Ρωσία αφαίρεσε ποσότητες από την αγορά. Άρα με λιγότερη προσφορά οι τιμές ανέβηκαν. Αυτός είναι ο λόγος που και εμείς και όλες οι υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες έχουν πολύ πιο ψηλές τιμές ηλεκτρικής ενέργειας σήμερα από ό,τι είχαν το 2019. Δεν έχει να κάνει ούτε με το target model, ούτε με άλλες παραμέτρους της αγοράς. Έχει να κάνει και άμα δείτε σήμερα την ελληνική αγορά και πείτε ποιες μέρες έχουμε ακριβή τιμή και ποιες μέρες έχουμε χαμηλή τιμή. Ακριβή τιμή έχουμε όταν χρησιμοποιούμε πολύ φυσικό αέριο. Και επειδή το φυσικό αέριο είναι ακριβό, αυτό οδηγεί σε ακριβό ρεύμα. Πιστεύετε πως η ελληνική αγορά ηλεκτρικής ενέργειας, για να το εντοπίσουμε στη δικιά μας αγορά, λειτουργεί σωστά, όλα βαίνουν καλώς ή υπάρχουν προβλήματα? Η τιμή της χονδρικής στην Ελλάδα είναι παρόμοια με την τιμή της χονδρικής σε άλλες 5-6 χώρες της νοτιοανατολικής Ευρώπης. Αυτό μας λέει ότι η τιμή που πληρώνουμε εμείς δεν είναι περίεργη, διαμορφώνεται από ελληνικά χαρακτηριστικά. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν σημεία που μπορεί να διορθώσει κανείς και να εντείνει τον ανταγωνισμό, αλλά στο πολύ ψηλό επίπεδο του πώς διαμορφώνεται η χονδρική στη χώρα μας, όταν έχεις ένα πολύ μεγάλο βαθμό σύγκλησης με την υπόλοιπη Ευρώπη, αυτό δείχνει ότι η τιμή της ενέργειας δεν καθορίζεται από ελληνικά χαρακτηριστικά, καθορίζεται περιφερειακά. Είστε ικανοποιημένος από την λειτουργία της ελληνικής αγοράς υπό την έννοια πια ότι είναι λίγοι παίκτες, καθητοποιημένοι, δηλαδή είναι οι ίδιοι παραγωγοί και οι ίδιοι προμηθευτές και μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν από τη στιγμή που η αλήθεια είναι ότι υπάρχει μια ρυθμιστική αρχή υποστελεχωμένη η οποία δεν προλαβαίνει να κάνει σχεδόν τίποτα. Όταν λέει κάποιος ότι ο παραγωγός κάνει ό,τι θέλει, αυτό είπατε. Για να κάνει ό,τι θέλει σημαίνει ότι εγώ με κάποιο τρόπο θα πρέπει να καταλήγω με κάτι πολύ πιο ακριβό από τους άλλους. Και εγώ λέω ότι αν ίσχυε αυτό θα έβλεπα τιμές στην Ελλάδα πολύ διαφορετικές από την υπόλοιπη Ευρώπη. Και στο επίπεδο της χονδρικής δεν το βλέπω αυτό, διότι υπάρχει ανταγωνισμός και στο διασυνοριακό εμπόριο, το οποίο τι σημαίνει ότι αν εσύ καταλήγεις να έχεις πολύ ακριβές τιμές, θα σου έρθουν εισαγωγές που θα είναι πιο φθηνές. Και άρα αυτό σου περιορίζει το τι μπορείς να κάνεις μες στη χώρα σου. Αυτή είναι η ιδέα της ενιαίας ευρωπαϊκής αγοράς, ότι αν μπορείς να εισάγεις ενέργεια πιο φθηνά, θα την εισάγεις. Και άρα αυτό σε έναν βαθμό περιορίζει άρα αυτό είναι μια νέα μορφή ανταγωνισμού για οποιαδήποτε αγορά. Αυτό δεν σημαίνει ότι
δεν μπορούμε να κάνουμε διορθώσεις και υπάρχουν στρεβλώσεις στην ελληνική αγορά και υπάρχουν και έξτρα κόστη στην ελληνική αγορά, τα οποία έχουμε πει ως κυβέρνηση ότι θέλουμε να αντιμετωπίσουμε. Για παράδειγμα, πολύ ψηλές απώλειες στο δίκτυο, ρευματοκλοπές. Το 2022 η κυβέρνηση ανακοίνωσε ότι θα φορολογήσει τα υπερκέρδη των εταιριών με 90% των εταιριών ενέργειας. Ωστόσο, το ποσό που εισπράχθηκε ήταν ένα πολύ μικρό μέρος του αναμενόμενου ποσού. Τι έγινε εκεί? Στην ενεργειακή κρίση κάναμε μια σειρά από παρεμβάσεις. Κάναμε μια παρέμβαση αρχική που ήταν στο 90% της διαφοράς των κερδών στην παραγωγή, μείον των εκπτώσεων που είχαν δώσει η παραγωγή. Μετά κάναμε μια παρέμβαση στην χονδρική, όπου βάλαμε ένα πλαφόν στο τι μπορεί να εισπράξει ο κάθε παραγωγός ηλεκτρικής ενέργειας. Μετά βάλαμε επίσης ένα φόρο, ή μάλλον ορίσαμε ένα περιθώριο κέρδους, η ΡΑΕ το όρισε, ένα περιθώριο κέρδους στη λιανική, πέρα από το οποίο χρεοκοπήσαμε ό,τι ξεπέρασε αυτό. Βάλαμε ένα φόρο στο φυσικό αέριο για μια περίοδο, επειδή το φυσικό αέριο τότε ήταν το προϊόν που δημιουργούσε τις στρεβλώσεις στην αγορά. Και φυσικά δώσαμε και πάρα πολύ σημαντικούς πόρους στους καταναλωτές σε επιδοτήσεις. Πότε πιστεύετε ότι θα δούμε ουσιαστική μείωση στους λογαριασμούς? Κοιτάξτε, η τιμή μήνα-μήνα εξαρτάται σε ένα μεγάλο βαθμό από διεθνείς συνθήκες και ειδικά και από την τιμή του φυσικού αερίου και από διεθνείς συγκυρίες. Πέρσι, για παράδειγμα, είχαμε καύσωνα, για το τι υδροελεκτρικά έχουμε. Άρα δεν είναι θέμα να κάνει κάποιος μια πρόβλεψη για τον επόμενο μήνα, για τους επόμενους 2 μήνες. Εμείς θεωρούμε ότι είμαστε στη σωστή κατεύθυνση, ότι με τη ΣΑΠΕ και με τις παρεμβάσεις που κάνουμε και σε ευρωπαϊκό και σε χώριο επίπεδο, ότι αυτές οι δράσεις θα έχουν ουσιαστικά ένα θετικό αποτέλεσμα για να μειωθούν οι τιμές που πληρώνει ο καταναλωτής. Σας ευχαριστώ πολύ για την συμμετοχή σας στην εκπομπή. Σας ευχαριστώ πολύ. Ακούσαμε, φίλες και φίλοι, τον Υφυπουργό Ενέργειας να λέει ότι δεν έχουμε και τόσο ακριβό ρεύμα, είμαστε στο μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ότι η ακρίβεια στο ηλεκτρικό ρεύμα οφείλεται σε γεωπολιτικές συνθήκες και ότι η ελληνική αγορά ρεύματος λειτουργεί καλά και δεν υπάρχουν φαινόμενα καρτέλ και εσχροκέρδειας όπως καταγγέλλεται και ότι η κυβέρνηση κάνει ό,τι μπορεί για να πολεμήσει την ακρίβεια. Δυστυχώς όμως η πραγματικότητα που βιώνουμε όλοι είναι διαφορετική. Εκτός από τους οικιακούς καταναλωτές όμως, πλήττεται και η παραγωγή της χώρας. Έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε στο Αντίδοτο τον πρόεδρο της Ένωσης Βιομηχανικών Καταναλωτών Ενέργειας, τον κύριο Αντώνη Κοντολέον. Κύριε Κοντολέον, τι εννοούμε όταν λέμε βιομηχανικοί καταναλωτές ενέργειας και πόσο επηρεάζονται από την ξέφρενη πορεία των τιμών του ηλεκτρικού ρεύματος στην Ελλάδα?
είμαστε μια ένωση η οποία έχει μέλη της βιομηχανίες που λέμε λαϊκά ενεργοβόρες, έντασης ενέργειας, για τις οποίες το κόστος ενέργειας είναι πολύ μεγάλο, 20-30%. Και το επόμενο χαρακτηριστικό είναι ότι εμείς είμαστε price taker, δηλαδή την τιμή που μας επιβάλλεται και πληρώνουμε στο ρεύμα δεν μπορούμε να τη μετακυλήσουμε στα προϊόντα μας. Γιατί έχουμε διεθνή ανταγωνισμό. Η κυβέρνηση λέει ότι όλο το πρόβλημα έρχεται από το εξωτερικό, από τις τιμές του φυσικού αερίου και ότι δεν είμαστε ακριβή αγορά, είμαστε στο μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα συμφωνούσατε με αυτό? Καταρχάς, αυτό που πρέπει να διευκρινίσουμε και είναι θέση μας και δεν νομίζω, παρά αυτά που δηλώνονται δημόσια από υπεύθυνους, ότι η ελληνική αγορά είναι 7η στην Ευρώπη, δεν ισχύει αυτό. Ισχύει μόνο στην τιμή του χρηματιστηρίου. Σήμερα όμως δεν πληρώνουμε μόνο το χρηματιστήριο. Πληρώνουμε επιπλέον αυτό που λέμε εμείς προσαυξήσεις, δηλαδή το κόστος του ΑΔΜΙΕ, το οποίο είναι αναγκαίο για την ευστάθεια του συστήματος. Να σας δώσω μία τάξη μεγέθους. Το 1/3 των εσόδων των ηλεκτροπαραγωγών των συμβατικών μονάδων, δηλαδή των θερμικών μονάδων φυσικού αερίου και των υδροηλεκτρικών, το 1/3 των εσόδων τους έρχεται από την αγορά εξορρόπησης, η οποία, για να πάρουμε πάλι μια τάξη μεγέθους, το 25 θα φτάσει και θα ίσως ξεπεράσει το 1 δισεκατομμύριο, όταν οι αμοιβές τους από το χρηματιστήριο ενέργειας των ηλεκτροπαραγωγών των συμβατικών μονάδων δεν ξεπερνούν τα 3 δις. Άρα λοιπόν, εάν συνυπολογίσουμε το κόστος της αγοράς εξισορρόπησης, μας κάνει πρωταθλητές year to date. Μιλάω, προσέξτε, επειδή τις τελευταίες μέρες βλέπω αναρτήσεις, διθυράμβους, είμαστε φθηνότεροι τον Αύγουστο. Εάν δούμε όμως την τιμή, η μέση τιμή από την 1η Ιανουαρίου του 2025, είμαστε πρωταθλητές στην Ευρώπη. Οι τιμές έρχονται απ' έξω. Είναι ένας άλλος μύθος αυτός, ότι οι τιμές στην Ελλάδα τις διαμορφώνουν από το εξωτερικό. Όλα φταίνε οι έξω. Δεν φταίνουν οι Έλληνες παίκτες. Δεν είναι αληθές. Οι τιμές πέρσι τον Ιούλιο και φέτος τον Ιανουάριο, Ιούλιο, Αύγουστο, Σεπτέμβριο και φέτος Γενάρη, Φλεβάρη που είχαν φτάσει στα ύψη, διαμορφώνονται από τους Έλληνες παίκτες. Υπάρχει ολιγοπόλιο στην Ελλάδα. Αυτό δεν μπορεί να το παραγνωρίσει κανένας. Υπάρχουν 4 παίκτες μόνο. Άρα, προσέξτε, η λέξη ολιγοπόλιο σημαίνει λίγοι παίκτες. Εγώ όμως επιμένω και λέω ότι καταγράφονται ολιγοπολιακές πρακτικές, συμπεριφορές. Όταν πέρσι το καλοκαίρι, τον Ιούλιο, βλέπαμε 600 και 900 ευρώ τη μεγαβατόρα με τη δύση του ηλίου, επειδή έτυχε συγκυριακά να υπάρχει μια υψηλή ζήτηση από τα Βαλκάνια, ή τον Γενάρη-Φλεβάρη αντίστοιχα υπήρχε μια υψηλή ζήτηση όχι μόνο μετά τη δύση του ηλίου, αλλά όλο το 24ωρο, καθώς τα Βαλκάνια θερμαίνονται με ρεύμα. Συγκυριακά λοιπόν, όταν λοιπόν έχουμε υψηλή ζήτηση για εξαγωγές, οι τιμές φεύγουν στα ύψη ανεξέλεγκτα. Ενώ ένα πράγμα 3 ώρες πριν το πουλάμε 100 ευρώ, ξαφνικά το πουλάμε 400. Αυτό κάτι σημαίνει. Προφανώς. Μιλάτε για καρτέλ. Το λέω πιο ευγενικά. Άρα έχουμε αποδείξεις ότι οι συμπεριφορές είχαν ασκήσει το market power, το οποίο είναι καταχρηστικό. Έτσι. Και νομίζω με άλλη λέξη το λέτε εσείς καρτέλ. Αλλά δεν σημαίνει ότι συνεννοούνται μεταξύ τους. Είναι αυτονόητα ότι μόλις δουν ότι υπάρχει ζήτηση, οι τιμές φεύγουν, μπορούν. Από τη στιγμή που μετακυλίουν την τιμή, οι ίδιοι παίκτες είναι καθετοποιημένοι. Τι σημαίνει αυτό? Είμαι παραγωγός, είμαι προμηθευτής. Το ποια τιμή διαμορφωθεί στη χοντρική τους είναι αδιάφορο, γιατί τη μετακυλίουν στη λιανική. Αυτό δεν είναι εξωφρενικό, υπό την έννοια ότι εδώ δεν θα έπρεπε να υπάρχει μια ισχυρή κυβέρνηση που θα επιβάλλει πολιτικές που θα ρυθμίζουν αυτή την αγορά, η οποία, όπως πολύ σωστά λέτε, δεν λειτουργεί καθόλου καλά. Εγώ θα έλεγα ότι αυτό είναι αρμοδιότητα των ρυθμιστικών αρχών της Επιτροπής Ανταγωνισμού, η οποία
δεν έχει κάνει τίποτα μέχρι σήμερα, και τη ΣΕΡΑ, η οποία είναι υποστελεχωμένη και φαίνεται να αδυνατεί. Δεν θεωρώ ότι είναι θέμα της κυβέρνησης. Η κυβέρνηση έχασε το βραχίωνα που λεγόταν ΔΕΗ, τη δημόσια επιχείρηση. Η ΔΕΗ, όπως ξέρουμε σήμερα, ανήκει σε φαντ. Επομένως, το κυρίαρχο, η επιδίωξή της είναι τα υπερκέρδη. Προσέξτε τι έχει αλλάξει εν σχέση με το περσινό καλοκαίρι, γιατί λέω οι συνθήκες διαμορφώνουν τις τιμές. Έχουμε διπλάσια, προσέξτε το νούμερο, διπλάσια παραγωγή από τα φωτοβολταϊκά. Η παραγωγή των φωτοβολταϊκών σε συνδυασμό όταν φυσάει υπερβαίνει τη ζήτηση ακόμα όλο τον Αύγουστο. Καθημερινά υπερεύαινε το μεσημέρι τη ζήτηση. Αυτό τι σημαίνει τώρα? Προσέξτε λίγο να καταλάβει ο απλός καταναλωτής ότι στο λογαριασμό που του πάει δεν πληρώνει μόνο την τιμή του χρηματιστηρίου. Η τιμή του χρηματιστηρίου είναι τα 2/3. Αν δούμε λοιπόν τι πληρώσαμε τον Αύγουστο και τον Ιούλιο, το κόστος της εξορρόπησης έφτασε στα 100 εκατομμύρια. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να πούμε στους ακροατές μας ότι η αγορά εξισορρόπησης που αναφέρατε είναι στην ουσία το κομμάτι της αγοράς ηλεκτρικής ενέργειας που φροντίζει ώστε το ηλεκτρικό σύστημα να παραμένει πάντα σε ισορροπία. Επειδή δηλαδή η κατανάλωση και η παραγωγή ρεύματος πρέπει να είναι πάντα τόσο όσο χρειάζεται ο μηχανισμός, έχει αναπτυχθεί λοιπόν ένα σύστημα που διορθώνει σε πραγματικό χρόνο τις αποκλίσεις. Δηλαδή οι παραγωγοί δηλώνουν αν μπορούν να αυξήσουν ή να μειώσουν άμεσα την παραγωγή τους, άμεσα, και ο ΑΔΜΙΕ επιλέγει τις κατάλληλες προσφορές για να κρατήσει σταθερό το δίκτυο στα 50 Hz. Το κόστος αυτών των παρεμβάσεων μετακυλίεται στους λογαριασμούς ρεύματος και στην Ελλάδα είναι ένα από τα υψηλότερα στην Ευρώπη. Συνεχίστε παρακαλώ. Θεωρητικά, εάν δουλεύει ένα κράτος ανεξάρτητα από την πολιτική βούληση, έπρεπε για μένα οι ελεκτικές αρχές να λειτουργούν. Εμείς έχουμε κάνει και άλλες καταγγελίες στο ρυθμιστή και έχουμε καταγράψει και άλλες συμπεριφορές ότι οι καθετοποιημένοι κάνανε πέρσι όλη την περίοδο από τον Ιούλιο μέχρι τον Νοέμβριο, κάνανε υπερδηλώσεις φορτίου. Τι σημαίνει υπερδήλωση φορτίου? Σημαίνει ότι ανεβαίνει η ζήτηση τεχνητά. Αυτό είναι καταχρηστικό, έτσι. Αλλά εγώ δεν έχω τα στοιχεία ποιος κάνει, πότε το κάνει. Αυτά τα στοιχεία τα έχει ο ΑΔΜΙΕ και προφανώς και η Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας. Έχουμε ζητήσει λοιπόν να δημοσιοποιήσουν τα αποτελέσματα. Mm-hmm. Ο ΑΔΜΙΕ όταν έγιναν επερωτήσεις στη Βουλή ήρθε και επιβεβαίωσε αυτά που λέμε, ότι πράγματι έχουν καταγραφεί υπερδηλώσεις φορτίου έως το και 100% από 5 προμηθευτές. Κάναμε τη μελέτη με την Grant Thornton την πρώτη και κάναμε τη δεύτερη. Της είπαμε μελέτησε την αγορά εξισορρόπησης στην Ιταλία. Και το αποτέλεσμα ήταν ότι ενώ πληρώνουμε στην Ελλάδα 17 ευρώ, στην Ιταλία δεν ξεπερνάει τα 2 ευρώ. Πληρώνουμε τους ηλεκτροπαραγωγούς των συμβατικών μονάδων για να είναι διαθέσιμοι στον διαχειριστή, τον ΑΔΜΙΕ δηλαδή, ώστε να προσφέρουν υπηρεσίες της εξισορρόπησης. Άρα μπορεί να δεις ξαφνικά το ένα δις να φύγει από εκεί και να πάει στον άλλο λογαριασμό. Κοιτάξτε, η αγορά μας σχεδιάστηκε λάθος. Όχι λάθος, συγγνώμη. Σχεδιάστηκε σκεμμένα λάθος. Επανέρχομαι στο target model. Ήμασταν εδώ πριν το χρηματιστήριο ενέργειας. Το κόστος παραγωγής του ηλεκτρικού ρεύματος είχε σχέση με την παραγωγή του ηλεκτρικού ρεύματος, με το κόστος παραγωγής του. Τώρα δεν είναι έτσι. Δεν ξέρω, μου φαίνεται λίγο παράλογο όλο αυτό που συμβαίνει εκ βάσεως. Δηλαδή, όλο αυτό, η λογική της αγοράς, δεν ξέρω. Έχετε απόλυτο δίκιο. Εγώ θα χρησιμοποιήσω το τι λέει ο Ντράγκη. Έκανε μια πολύ ωραία έκθεση. Το ερώτημα που έπρεπε όλοι να βάζουμε είναι, έχουμε το 50% της κατανάλωσης καλύπτεται με παραγωγή από ΑΠΕ, από ανανεώσιμες πηγές, οι οποίες έχουν 0 κόστος. Έχουν το κόστος επένδυσης, το οποίο το αποσβαίνουν σε 20 χρόνια. Λοιπόν, άρα τι είπε ο Ντράγκη? Το απλό, για να περάσει το κόστος αυτό το μηδενικό στον απλό καταναλωτή, δεν περνάει λόγω του target model, γιατί όλοι αμείβονται με την οριακή τιμή, με την οριακή μονάδα. Δηλαδή η τελευταία μεγαβατόρα που θα ικανοποιήσει την τελευταία μεγαβατόρα ζήτησης καθορίζει και την τιμή που πληρώνονται όλοι. Άρα τι είπε ο Ντράγκη?
αλλά υπάρχει ένα lobbying μεγάλο των ηλεκτροπαραγωγών το οποίο αντιτίθεται σε όλη την Ευρώπη, δεν είναι μόνο ελλαδικό θέμα. Είπε λοιπόν ότι η ΑΠΕ και τα πυρηνικά δεν πρέπει να αμείβονται μέσα από τη σποτ αγορά. Πρέπει να βγουν έξω από τη σποτ αγορά και να διατεθούν και στους προμηθευτές, τώρα βάζουμε και το δικό μας, και στη μεγάλη βιομηχανία μέσω διμερών συμβολέων. Ποιο είναι το μέλλον της ελληνικής βιομηχανίας εάν τα πράγματα δεν αλλάξουν και παραμείνουν ως έχουν? Είναι άνισο το παιχνίδι. Αυτή τη στιγμή η Ιταλία παίρνει 65 ευρώ και μάλιστα αν βγάλεις και τις άλλες επιδοτήσεις που παίρνει μπορεί να φτάνει να πληρώνει για ρεύμα 20 και εμείς πληρώνουμε 120 και δεν τρέχει τίποτα. Πώς θα την ανταγωνιστεί? Και μιλάω για ενεργοβόρους κλάδους, έτσι. Ας πούμε οι χαλιβουργίες δεινοπαθούν, γράφουν ζημιές. Και λέω οι μεγάλοι θα αντέξουν, γράφουν ζημιές. Οι μικροί δεν θα αντέξουν. Τον Ιούλιο βγήκε ένα κοινό δελτίο τύπου που έγραψαν για πρώτη φορά, εγώ δεν το έχω ξαναδεί, έτσι, είμαι 45 χρόνια στην πιάτσα, δεν έχω ξαναδεί, 16 βιομηχανικοί σύνδεσμοι, όλες οι ενώσεις υπογράψαμε ένα κοινό δελτίο τύπου. Αυτά που είπα όλα είναι μέσα στο δελτίο. Εκφράσαμε κραυγή αγωνίας και πέστε μας τι θα κάνετε. Και τι σας είπαν? Δεν έχω πάρει απάντηση μέχρι σήμερα. Κύριε... απάντηση. Περιμένουμε. Τι να σας πω. Κύριε Κοντολέων, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτή τη συνομιλία. Να είστε καλά. Μέχρι στιγμής, το 2025, η Ελλάδα πληρώνει στη χονδρική αγορά ηλεκτρισμού μέσω του χρηματιστηρίου ενέργειας γύρω στα 102 ευρώ ανά μεγαβατόρα, το οποίο πράγματι είναι κοντά στο μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όμως εδώ μπαίνει το καπέλο της αγοράς εξισορρόπησης. Στην Ελλάδα το επιπλέον κόστος ξεπερνά τα 21 ευρώ ανά μεγαβατόρα, ανεβάζοντας την τελική τιμή κοντά στα 124 ευρώ, γι' αυτό λέμε ότι πληρώνουμε ένα από τα πιο ακριβά ηλεκτρικά ρεύματα της Ευρώπης. Για σύγκριση, στην Ιταλία η χρέωση εξισορρόπησης είναι γύρω στα 3 ευρώ. Στα περισσότερα κράτη των Βαλκανίων και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το κόστος εξισορρόπησης είναι πολύ χαμηλότερο, είτε γιατί έχουν διαφορετική δομή αγοράς, είτε γιατί διαθέτουν επαρκή αποθήκευση ενέργειας. Με τις μπαταρίες, το επιπλέον ρεύμα από τον ήλιο αποθηκεύεται την ημέρα και αξιοποιείται τη νύχτα, περιορίζοντας έτσι την ανάγκη για ακριβές παρεμβάσεις εξισορρόπησης. Στην Ελλάδα οι διαγωνισμοί για έργα αποθήκευσης, για μπαταρίες δηλαδή, έχουν καθυστερήσει σημαντικά, με αναβολές και ακυρώσεις, με αποτέλεσμα να παραμένει ανοιχτή η τρύπα που επιβαρύνει την αγορά, που επιβαρύνει όλους μας και αφήνει κερδισμένους μόνο τους λίγους παίχτες της ελληνικής ηλεκτροπαραγωγικής βιομηχανίας. Στη δημοσιογραφική επιμέλεια ο Χρήστος Αβραμίδης, στη δημοσιογραφική παραγωγή η Λίλιαν Ξύλου, στα κείμενα ο Χρήστος Αβραμίδης και η αφεντιά μου, στο μοντάζ η Ραχήλ Καλατζοπούλου, στις μουσικές επιλογές η Άρτεμις Αυγεροπούλου. Ένα ακόμα αντίδοτο έφτασε στο τέλος του. Είμαι ο Γιώργος Αυγερόπουλος, να είστε όλες και όλοι καλά. You come